στείλουμε το μαντήλες, λόγω με ρώθη μέσα, στείλουμε το μαντήλες, στείλουμε το μαντήλες, λίγνα εν και πεντάμα, έρχουν στο παραθύρις, έρχουν στο παραθύρις, λίγνα εν και πεντάμα, έρχουν στο παραθύρις, έρχουν στο παραθύρις. Παγώνευος είναι καλές, θα περώσει και φεύγω, θα περώσει και φεύγω. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο Μπακάλικο Live. Πάμε να περάσουμε. Έρθει να παίζω και θα τραγουδώ, θα παίζω και θα τραγουδώ, χωρί θα χορεύω, χωρί θα χορεύω. Έρθει να πέσει μέσα τα δούμε, άμεση μέσα τα δούμε, και μόρφα θα στο χεμό, και μόρφα θα στο χεμό. Μέσα τα δούμε, άμεση μέσα τα δούμε, σε μόρφα θα στο χεμό, και μόρφα θα στο χεμό. Και με ζούκο μου σώμα είχα κατήμενο, σώμα είχα κατήμενο. Του έρχεται εκεί παραπονήματα, εκεί παραπονήματα, ένα βράδο κείμενο, ένα βράδο κείμενο. Είναι εκεί παραπονήματα, εκεί παραπονήματα, ένα βράδο κείμενο.